Έλα, Κέλλη. Έλα να το πετάξουμε, να πάει να το φέρεις. Έλα, τρέχα, Κέλλη, πιάσου, τρέχα. Μπράβο, Κέλλη, μπράβο το κορίτσι. Έλα. Πού είναι το γλυφιτζούρι, έλα. Όπα! Μπράβο, Κέλλη, μπράβο, κορίτσι μου. Μωρέ μου το έφερε, έλα. Όπα! Μπράβο, Κέλλη, μπράβο. Όπα, μου το έφερε το γλυφιτζούρι, το κορίτσι μου. Τι καλό κορίτσι, έλα, Κέλλη, έλα. Φέρ' το γλυφιτζούρι. Φέρ' το, Κέλλη. Πού είναι? Μπράβο το κορίτσι μου, μπράβο. Έλα. Όπα το γλυφιτζούρι. Όπα. Μπράβο, Κέλλη, μπράβο. Τι καλό κορίτσι είσαι. Έλα. Έλα, μπράβο, Κέλλη, Πού δεν το έφερες? Άντε, θα να πετάξουμε, να το πιάσουμε. Έλα, Κέλλη, έλα. Τρέχα, φέρ' το, Κέλλη, τρέχα. Μπράβο, Κέλλη, μπράβο. Τι καλό γατάκι σας, έλα. Όπα το γλυφιτζούρι μας. Μπράβο, Κέλλη, μπράβο. Έλα να το πετάξουμε, έλα. Ούπα, πού πήγε?